Ο εκατονταετής πρόσκοπος. Όπως ο Μπέιντερμπαουντ delete τους προσκόπους, Thrill λένε ότι και αυτός δημιουργήθηκε από τα ντουβάρια του συστήματος. Δεν ξεχνάει να αναφέρει ξανά και ξανά το πόσα χρόνια βρίσκεται στο σύστημα και πως ήταν αρχηγός εξάδας, ενωμοτάρης και τρελός προγράμματος από την αρχή της προσκοπικής του καριέρας. Συνεπώς έχει αποκτήσει ένα δεύτερο πετσί από σηματάκια, συμβολάκια, σκατουλάκια, περισσότερα και από το Θεοχάρη. Η κατάστασή του χαρακτηρίζεται ως κλινική, αν δεν αντιμετωπιστεί πρόωρα, έχει διάφορες μεταλλάξεις όπως Scoutman. Ο Scoutman, ο πρωτοστάτης κάθε κοινότητας, είναι ο άνθρωπος που σηκώνει κάθε δράση στα χέρια του, αναπνέει και ζει για τον προσκοπισμό. Είναι ο τάρανδος κάθε μεγάλης δράσης. Θα τον δεις να κουβαλάει το φαρμακείο, το υλικό, τα σακίδια, όλη την τροφοδοσία, ακόμη και τον προγράμματος. Γνωρίζει τα πάντα περί κοινότητας. Είναι αυτός ο οποίος έχει διαβάσει όλο το εγκόλπιο πριν καν δημιουργηθεί. Όλη η εφηβεία του τελειώνει όταν παίρνει το έθνους και χάνει τις καφέ επομίδες. Σαν βαθμοφόρος, έχει ως κύρια σχολεία του τους προσκόπους και μοναδική έξοδός του είναι η δράση υπαίθρου της ομάδας. Εκτός από τους προσκόπους, ασχολείται με κάτι παρεμφερές όπως αναρχητικοί ορειβατικοί σύλλογοι, σύλλογοι για την προστασία της αρκούδας, της κουτσής αρκούδας, της κουτσής Μαρίας, του φτερωτού μονόκερου και της άντριχης πεταλούδας. Εκτός αυτού, μπορεί να επιβιώσει στους -40 βαθμούς Κελσίου και στους συν 60 βαθμούς Κελσίου, γυμνός με μία πηξίδα και ένα μαντίλι. Απ' την άλλη, έχουμε και το πρόσκοπο φάντασμα. Αυτό το είδος ενδιαφέρεται για τα πάντα εκτός του προσκοπισμού. Είναι ακόμη στον προσκοπισμό με τόπο εφιάλτη να γίνει βαθμοφόρος. Συνήθως δεν έρχεται, αλλά όταν έρχεται, έρχεται μόνο στις εκδρομές. Έχει ενίοτε ενοχές μετά τις συναντήσεις του με τον αρχηγό. Επίσης δεν αναλαμβάνει συνήθως ευθύνες, αλλά όταν αναλαμβάνει ευθύνες δεν τις υλοποιεί. Ποτέ! Είναι ο κοινοτέος που πάντα σε στείνει τουλάχιστον για μισή ώρα. Που ποτέ δεν φέρνει το μαντίλι του και ποτέ μα ποτέ δεν φοράει το πουκάμισό του με συχνές δικαιολογίες όπως «Δεν το έχεις σιδερώσει μάνα μου! Είναι άπλυτο! Το φάγε σκύλος μου! Πλέχθηκε στα χαλιά που στείλαμε στο καθαριστήριο!» Και με top selling hit «Δεν ήξερα πως πρέπει να το φέρουμε!» Και όλα αυτά γιατί δεν μπορεί να καλύψει το κόμπλεξ του που ότι δεν φαίνεται ωραίος με την προσκοπική του στολή. Κοινός είναι το παράσιτο της κοινότητας. Το μόνο θετικό είναι ότι φέρνει κόσμο στις οικονομικές δράσεις. Είναι χαβαλιτζής και πετάει μνημειώδεις ατάκες και συνήθως είναι ο Μάνος ο Φλου με την κιθάρα και τα κορίτσια στην αμμουδιά. Προσοχή! Μην το μπερδέψετε με τον ανεκνευτή ψαρά που δεν ξέρει τι να κάνει. Αυτός ξέρει, απλά δεν το κάνει. Τώρα ερχόμαστε στην άλλη κατηγορία, τον πρόσκοπο Μέρμιγκα. Μέρμιγκα! Καλά ακούσατε. Είναι υπερεργατικός αλλά δυνατή να συντονίσει τα δυο του χέρια. Ότι για τους άλλους θνητούς όλα έχουν ένα βαθμό δυσκολίας, γι' αυτόν όλα είναι μία πρόκληση. Με αποτέλεσμα να αγχώνεται μέχρι και να αναπνεύσει. Έχει σύστημα 2 ταχυτήτων. Δουλεύω, κοιμάμαι. Και γνωρίζοντας τις αυτά, οι ανιχνευτές του κυκλοφορούν με αποτέλεσμα να του φορτώνουν όλες τις δύσκολες αρμοδιότητες. Αυτός ο πρόσκοπος παρατηρείται σε θέσεις όπως προγράμματος ή μεταφορών, ανάλογα με την ποσότητα εργασίας που χρειάζεται να κάνει. Αλλά εν τέλει βρίσκεται να έχει συντελέσει σε όλους τους ομίλους λόγω της αδέρμονης ανάγκης του να παρεμβαίνει σε ό,τι έχει σχέση με αγκαρία. Όσο δεν τα καταφέρνει, αγχώνει το άγχος. Η αλήθεια είναι πως ένας τέτοιος πρόσκοπος είναι απαραίτητος σε μια κοινότητα. Αν οργανωθεί σωστά και κατανοήσει κάποια πράγματα, ίσως να ενταχθεί στο κλίμα μιας κοινότητας. Ο ψαράς ανιχνευτής. Αυτός αποτελεί μια άλλη κατηγορία η οποία σκοτώνει την ομαλή λειτουργία της κοινότητας. Είναι αυτός που μόλις ανέβηκε από την ομάδα και δεν ξέρει πραγματικά πώς να ενταχθεί στο φάγκι κλίμα. Θα τον δει σε μια γωνία μόνο του να έχει βάλει τα ακουστικά του, ακούγοντας μουσική ή να ασχολείται με κάτι που πραγματικά δεν έχει σχέση με αυτό που μας απασχολεί. Ναι, πιστεύω πως όλοι έχετε βάλει στο μυαλό σας 100 τρόπους δολοφονίας αυτού του ατόμου, αλλά δεν ξέρετε με ποιο τρόπο να αρχίσετε. Πάντα μα πάντα ο αρχηγός θα είναι αυτός που θα τον εμψυχώνει και θα τον υποστηρίζει μέχρι να γίνει ένας σωστός ανιχνευτής. Τώρα θα σκέφτεστε, μα τι λέει αυτός, εμείς δεν έχουμε τέτοια παραδείγματα. Όχι, αν είδε ανιχνευτή, δίπλα σου είναι, απλά δεν τον βλέπεις. Θα μπορούσα να αρχίσω να αδειάζω μέσα σε ένα κουβάλι μου στις σκέψεις για αυτόν τον ανιχνευτή, αλλά όχι, δεν το κάνω.